η πέτρα της συλλαβής, ο σπόνδυλος της λέξης και ο αρθρωτός κύωνας μιας φράσης ατελείωτης. Οι μορφές που γίνονται είδωλα και τα είδωλα που προς στιγμήν ενυδατώνουν τις μορφές. Σιωπηλές και συμβιλικές να παρασταίνουν αδιάκοπα οι τελευταίες το ανθρώπινο δράμα του Άτλαντα που σήκωσε το βάρος της γης στη ράχη του αγνοώντας τον θάνατο. Τον θάνατο που πάλεψε μαζί του αργότερα σαν διγενής και που μπορεί να νικήθηκε από αυτόν όπως όλα τα όντα σε αυτή την πλάση, αλλά δεν κατεστάλλει από το σκοτάδι του, αφήνοντας τα σημάδια εκείνου του αγώνα ανεξίτηλα, μα δυσερμήνευτα για το διαβάτη του τέλους του δικού μας αιώνα που δυσκολεύεται να βρει αντιστοιχίες σε μια συμβατική και αυτοματοποιημένη εποχή. Γέννηση, ανάπτυξη που εγκολπώνει τη φθορά, εξαλλαγή που αγκαλιάζει τον θάνατο αλλά και την αναμόρφωση. Σχήματα και χρώματα που στην συγκλίνουσα κήτη της μορφοποίησής τους ενυπάρχει θεμιτή ή αντιθετική αρμονία. Και αυτή γίνεται αφετηρία για τα οράματα του ζωγράφου Κώστα. Σκηνογραφικά ο δημιουργός αυτός οικοδομεί τα υπενικτικά του περιβάλλοντα, αρθρώνοντας τη μια κοντά στην άλλη τις συλλαβές και σε μεγαλύτερες ενότητες τις προτάσεις του. Προτάσεις που ψηλαφούν τον γόρδιο δεσμό πανανθρώπινων ερωτημάτων για το πού, το πότε, το πώς και το γιατί της ύπαρξης. Από τα ορατά φαινόμενα αντλεί και εικαστικά μεταποιεί τα μυστικά σημάδια τους. Τα σημάδια εκείνα που υποδηλώνουν την εγγραφή της ανθρώπινης περιπέτειας και αγωνίας, όπως μνημονεύεται στον χρόνο, αντιπαραβαλλόμενη στη φυσική νομοτέλεια και την διαργασιακή τάξη κάποιου υποθετικού σύμπαντος. Φως, ύλη και χρώμα μεταμορφώνονται σε επιφάνειες αναγλυφοποιημένες και όγκους μιας ιδιώνυμης γραφής που ταυτοσημαίνεται ενώ αυτοακυρώνεται. Καθώς το σκοτάδι έρχεται ογκοπλαστικά, καλύπτοντας σταδιακά τα πάντα, αποκαθιλώνοντάς τα από την καθημερινότητα για να τα αναστήσει με συνειρμικούς συσχετισμούς στη μνήμη. Μια μνήμη που ενυπάρχει στο συλλογικό ασυνείδητο κι όπως σκυρτά το αίμα στις φλέβες αναζωογονεί την κάθε μια πράξη μας. Μέσα από την απαστράπτουσα λευκότητα, αποκοίημα της χρωματικής δίνης και της περιστροφής του νου που αναμοχλεύει τις αισθήσεις εκείνες που αναδύονται από την ιστορία και τον θρύλο, ενεδρεύει πάντοτε μια παγίδα. Είναι η παγίδα που οργανώνεται στα μέτρα μιας πολύπτυχης αυλαίας, της οποίας ο Κώστας ανασύρει προς στιγμήν τα παραπετάσματα, επαναλαμβάνοντας την πράξη του βιβλικού αρχαγγέλου της βυζαντινής τοιχογραφίας, προκειμένου να αναμετρηθεί με τα διφορούμενα κωδικά σημάδια μιας γραφής, η οποία μετατρέπει το παρελθόν σε παρόν. Ένα παρόν που μας υπερβαίνει, αδιεξοδικά μας περικυκλώνει, ενώ συντροφικά μας περιβάλλει υπό την σκέπη μιας πολύμητης μνήμης. Από τις ατραπούς της και καθώς ο ασβεστομένος τοίχος φουσκώνει από την υπόγεια υγρασία και απολεπίζεται, ανάμεσα στα ρήγματα του χρόνου
και τις δυναμικές ρηματικές αισθήσεις που αναδύονται μέσα από τα χαλάσματα, ο Κώστας εμφανίζει ένα προσωπείο. Ουδέτερο, αβασίλευτο, εξοραϊσμένο, αδιάφθορο, να υποδίεται ρόλους ανεξάντλητους για τον τρόπο που διαλύεται η εικόνα μέσα στο χρώμα και το φως και ροφυλακτεί απειλητικά αυτό το προσωπείο, μετατρέποντας το μακρινό σε κοντινό τοπίο. Ένα καταγωγικό τοπίο που επιδαψιλεύεται από τα λείψανα της λησμονιάς και μετεωρίζεται ανάμεσα στο χθες και στο σήμερα. Η αρχή γίνεται τέλος και το τέλος αρχή σε ένα ανελαίητο παιχνίδι δίχως τέλος. Και εκείνο που μένει είναι η αληθοφάνεια του ψεύδους που διαπιστεύεται μέσα από την γλώσσα της τέχνης τα μυστικά της.